Λίγο πολύ όλοι γνωρίζουμε πλέον ένα QR κωδικό. Αν το σαρώσουμε, θα μεταφερθούμε στον τιμοκατάλογο του καταστήματος. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα QR κωδικό και ένα ψηφιακό τιμοκατάλογο μέσα σε μόλις μερικά λεπτά. Το αγαπημένο σημείο στα βίντεο μου, συνήθως στη στιγμή που θα πω, τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσω είναι δωρεάν. Αυτό είναι το πλάνο για σήμερα. Πάμε να δούμε. Για να μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα εργαλεία της Google, θα χρειαστεί να έχεις ένα Gmail λογαριασμό. Έχω ανοίξει τον περιηγητή Chrome, έχω κάνει σύνδεση με το email και θα πάω εδώ δεξιά στο εικονίδιο με τις 9 κουκίδες. Θα πατήσω επάνω και έπειτα θα πάω τέρμα κάτω, εδώ που γράφει περισσότερα από το Google. Εναλλακτικά μπορώ να πληκτρολογήσω στην αναζήτηση About Google Products. Αν πάω πιο κάτω θα βρω εργαλεία της Google τα οποία μπορώ να χρησιμοποιήσω. Στη δική μας περίπτωση θα χρησιμοποιήσουμε το Google Docs. Αν πατήσω σε αυτό το εικονίδιο μια φορά επάνω, θα μεταφερθώ σε αυτήν τη σελίδα. Εδώ θα πατήσω μετάβαση στο Docs και θα μεταφερθώ στα έγγραφα της Google. Εναλλακτικά, Docs Google.com. Κάντε κλικ στο συν για να δημιουργήσετε ένα νέο έγγραφο. Το συν βρίσκεται εδώ κάτω δεξιά. Αν πατήσω επάνω, θα ανοίξει ένα έγγραφο της Google. Θα πάω εδώ που λέει εργαλεία και έπειτα φωνητική πληκτρολόγηση. Μόλις ανοίξει το εικονίδιο με το μικρόφωνο, μπορώ να πατήσω μια φορά επάνω και έπειτα θα ανοίξει ένα παράθυρο το οποίο θα μας ζητήσει να επιτρέψουμε τη σύνδεση μικροφώνου. Θα πατήσω επιτρέπεται και πλέον μπορώ να χρησιμοποιήσω το μικρόφωνο. Αν πατήσω μια φορά στο εικονίδιο του μικροφώνου και ξεκινήσω να μιλάω, η φωνή μου θα αρχίσει να μετατρέπεται σε κείμενο. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δημιουργήσουμε τις κατηγορίες προϊόντων για τον κατάλογό μας. Για να μην χάνουμε χρόνο, έχω δημιουργήσει ήδη μερικές κατηγορίες προϊόντων. Πάμε στο επόμενο βήμα για να δημιουργήσουμε μια σελίδα. Βρίσκομαι πάλι στην αρχική σελίδα της Google και θα πάω εδώ δεξιά στο εικονίδιο με τις 9 κουκίδες, τέρμα κάτω περισσότερα από το Google, έπειτα στα εργαλεία και αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσω το εργαλείο Sites. Αν το πατήσω θα μεταφερθώ σε αυτήν τη σελίδα. Ιστότοποι. Εναλλακτικά Sites Google.com. Κάντε κλικ στο συν για να δημιουργήσετε ένα νέο ιστότοπο. Θα πατήσω μια φορά στο συν και θα μεταφερθώ στην επιφάνεια επεξεργασίας για τη σελίδα μου. Αν πάω με τον cursor επάνω στο banner, εδώ που γράφει εικόνα, πατήσω μια φορά επάνω, έπειτα μεταφόρτωση. Μπορώ να κάνω μεταφόρτωση μια εικόνα την οποία έχω δημιουργήσει ήδη νωρίτερα. Θα πάω εδώ στο τίτλο και θα γράψω ωκεάνιο. Όσο αφορά την επωνυμία του εστιατορίου, ρώτησα το ChatGPT και του είπα να μου δώσει μερικά παραδείγματα για το σημερινό βίντεο. Στη δεξιά στήλη βρίσκονται μερικά εργαλεία τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για τη δημιουργία της σελίδας μας. Εδώ που λέει ομάδα με δυνατότητα σύμπτυξης, αν πατήσω μια φορά επάνω, θα εμφανιστεί η πρώτη ενότητα. Τώρα θα πάω πάλι πίσω στα έγγραφα, θα κάνω αντιγραφή την πρώτη κατηγορία, έπειτα θα πάω εδώ που γράφει κάντε κλικ για επεξεργασία του κειμένου και θα κάνω επικόλληση. Έπειτα θα πάω πάλι στα έγγραφα, θα κάνω αντιγραφή όλα τα προϊόντα της πρώτης κατηγορίας. Θα πάω εδώ κάτω που γράφει αυτή τη φορά κάντε κλικ για επεξεργασία κειμένου, θα πατήσω μία φορά μέσα και επικόλληση. Αν πάω με τον cursor επάνω στην ενότητα και έπειτα πατήσω το πρώτο εικονίδιο, εδώ που γράφει χρώματα ενότητας, μπορώ να επιλέξω ένα στυλ για τη συγκεκριμένη ενότητα. Στη δική μου περίπτωση θα πατήσω το στυλ 2. Το ίδιο θα κάνω και στην τρίτη. Με αυτόν τον τρόπο μπορώ να ξεχωρίσω λίγο τις ενότητες χρωματικά. Η σελίδα μας είναι έτοιμη και το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να τη δημοσιεύσουμε. Αν πάω λοιπόν εδώ δεξιά που γράφει δημοσίευση και πατήσω μια φορά επάνω, την πρώτη φορά θα μου ανοίξει αυτό το παράθυρο. Σε κάθε περίπτωση, ο σύνδεσμος της σελίδας μας θα είναι sites.google.com/view/ και ένα όνομα. Έπειτα θα πατήσω δημοσίευση. Όπως βλέπουμε τώρα, δίπλα από τη λέξη δημοσίευση δημιουργήθηκε ένα εικονίδιο με ένα τρίγωνο που δείχνει προς τα κάτω. Αν πατήσω επάνω και έπειτα ρυθμίσεις δημοσίευσης, μπορώ να επεξεργαστώ πάλι τον σύνδεσμο της σελίδας μου. Σε αυτό το εικονίδιο που γράφει προεπισκόπηση, μπορώ να πατήσω μια φορά επάνω και να δω πώς φαίνεται η σελίδα μου σε έναν υπολογιστή, σε ένα τάμπλετ ή σε ένα κινητό. Δίπλα από το εικονίδιο προεπισκόπησης θα βρούμε το εικονίδιο αντιγραφή συνδέσμου. Αν πατήσω μια φορά επάνω, θα ανοίξει αυτό το παράθυρο από το οποίο μπορώ να κάνω αντιγραφή το σύνδεσμό μου. Η σελίδα μας είναι έτοιμη και πάμε στο τρίτο βήμα. Δημιουργία QR Code. Υπάρχουν διάφορες σελίδες εκεί έξω με τις οποίες μπορούμε να δημιουργήσουμε QR κωδικούς. Για το σημερινό παράδειγμα, επέλεξα 2 σελίδες και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη. QR Code Monkey. Επάνω θα δούμε τις κατηγορίες QR Code τις οποίες μπορούμε να δημιουργήσουμε. Εδώ για παράδειγμα μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα QR κωδικό με τον οποίο μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στο Wi-Fi δίκτυο της επιχείρησης.
Στο σημερινό παράδειγμα θέλω να χρησιμοποιήσω την κατηγορία URL, διότι θέλω να χρησιμοποιήσω τον σύνδεσμο της σελίδας που δημιουργήσαμε. Θα κάνω λοιπόν επικόλληση τον σύνδεσμο της σελίδας μας. Έπειτα, λίγο πιο κάτω, μπορώ να επιλέξω χρώμα για τον QR κωδικό. Λίγο πιο κάτω μπορώ να ανεβάσω μια φωτογραφία, ένα λογότυπο, το οποίο θα εμφανίζεται στο κέντρο του QR κωδικού. Στην τελευταία κατηγορία, εδώ που γράφει Customize Design, μπορώ να αλλάξω το σχέδιο από το QR κωδικό. Αν θέλετε να αποθηκεύσετε τον QR κωδικό, μπορείτε να πατήσετε εδώ που γράφει Download PNG. Το PNG είναι στην ουσία μια φωτογραφία υψηλής ανάλυσης και σημαίνει Portable Network Graphics. Εναλλακτικά μπορείτε να κατεβάσετε και το αρχείο SVG, το οποίο σημαίνει Scalable Vector Graphic. Τι ακριβώς σημαίνουν αυτά θα τα δούμε σε μελλοντικό βίντεο. Και τώρα πρέπει να προσέξουμε το εξής. Στη σελίδα QR Monkey μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν QR κωδικό, αλλά δεν μπορούμε να επεξεργαστούμε μετέπειτα τον σύνδεσμο. Αυτό σημαίνει πως αν κάποια επιχείρηση έχει δημιουργήσει QR κωδικούς και έχει εκτυπώσει χιλιάδες φυλάδια, δεν θα έχει πλέον πρόσβαση να επεξεργαστεί τον σύνδεσμό της. Εδώ, όπως βλέπουμε, έχουμε τοποθετήσει τον σύνδεσμο της σελίδας που έχουμε δημιουργήσει με το Google Sites. Αν πάω πίσω στη σελίδα μου και πατήσω το εικονίδιο που βρίσκεται δεξιά δίπλα στη δημοσίευση και έπειτα ρυθμίσεις δημοσίευσης και αλλάξω το σύνδεσμο, αυτή τη φορά θα γράψω ωκεάνιο και πάω πίσω στο QR κωδικό, ο συγκεκριμένος κωδικός δεν θα λειτουργεί πια. Αν κάνουμε εδώ μια ανανέωση, θα δούμε ότι δεν έχουμε πλέον τη δυνατότητα να επεξεργαστούμε τον σύνδεσμο. Γι' αυτό λοιπόν έχω και μια δεύτερη σελίδα που μπορείς να δημιουργήσεις QR κωδικούς. Το MEQR. Το MEQR είναι δωρεάν και μπορείς να επεξεργαστείς τους συνδέσμους σου, αλλά θα πρέπει να ανεχτείς τις διαφημίσεις της Google. Με κάθε σάρωση που κάνουν οι πελάτες θα βλέπουν ένα διαφημιστικό banner της Google. Αν δεν σε ενοχλεί, είναι η κατάλληλη επιλογή για σένα. Ας δούμε λοιπόν πώς λειτουργεί αυτό. Κάνουμε μια εγγραφή η οποία είναι επίσης δωρεάν. Έπειτα μπορούμε να πατήσουμε εδώ αριστερά επάνω που γράφει Create a new QR code και εδώ έχουμε πάλι τις διάφορες κατηγορίες από QR. Wi-Fi, PDF, vCard. Εμείς θα επιλέξουμε το πρώτο, Link URL. Θα κάνω πάλι αντιγραφή το σύνδεσμο της σελίδας μου και εδώ που λέει Your Link θα κάνω επικόλληση το σύνδεσμο και κάτω μπορώ να επιλέξω ένα όνομα για τον QR κωδικό για να μπορώ να τους ξεχωρίζω. Έπειτα θα πατήσω Customize and Download QR και εδώ με ένα παρόμοιο τρόπο μπορώ να επεξεργαστώ τον QR κωδικό όπως πριν. Έπειτα μπορώ να πατήσω Download QR Code και είμαστε έτοιμοι. Αν πατήσω εδώ που γράφει My QR Codes, θα μεταφερθώ στη σελίδα στην οποία μπορώ να δω τους αποθηκευμένους QR κωδικούς μου. Εδώ δεξιά που γράφει Options, αν πατήσω επάνω και πατήσω έπειτα στο Edit Design, μπορώ να επεξεργαστώ την εμφάνιση του QR κωδικού. Πιο πάνω που γράφει Edit Content, ακριβώς σε αυτό το σημείο μπορώ να επεξεργαστώ τον σύνδεσμο του συγκεκριμένου κωδικού. Τώρα πλέον μπορείς να δημιουργήσεις έναν QR κωδικό και έναν ψηφιακό τιμοκατάλογο, αν θέλεις να γλιτώσεις χρήματα για τη δική σου επιχείρηση. Αν θέλεις να κερδίσεις χρήματα, μπορείς να το προτείνεις σαν παροχή υπηρεσιών σε διάφορες επιχειρήσεις. Αν σε ενδιαφέρουν τέτοιου είδους tutorial, θα χαρώ για την εγγραφή σου στο κανάλι μου. Είμαι ο Κωνσταντίνος, τα λέμε στο επόμενο.